πας και είμαι ο πιο όμορφος από όλους. Είναι φίλος μας, δεν πρέπει να τον ζηλεύετε. Σταματήστε, έρχεται. Γεια σας παιδιά. Γεια σου παπάκι, στις ομορφιές σου σήμερα. Ευχαριστώ. Θέλετε να πάμε στη θάλασσα? Ναι! Αχ, τι ωραία είναι η θάλασσα εδώ. Και δροσερό το αεράκι. Πρόσεχε, θα πέσεις. Είσαι καλά, φίλε μου. Μην τους ακούς. Όλοι μπορεί να το πάθουν αυτό. Το βρήκα. Θα σχεδιάσω ένα ταξίδι για να ηρεμήσει ο φίλος μου. Πέρασε καλέ μου φίλε. Σε ευχαριστώ πολύ για όλα. Αχ, τι βαλίτσα μου. Έλα! Σας πάρουμε. Βλέπω ότι έρχεται καταιγίδα. Τα πετράνε, τι να κάνουμε. Αχ, βοηθάμε πολύ. Αχ, πού βρισκόμαστε? Καημένα μου φίλε, πού είναι το κεφάλι σου? Πώς βρεθήκατε εσείς εδώ? Πού είναι το κεφάλι του? Ξέρεις, είχαμε πάει ένα ταξίδι και χάθηκε σε μια τρικυμία. Πού ήσασταν, πού πήγατε, σας χάσαμε παιδιά. Είχαμε πάει ένα ταξιδάκι κολοτόβα. Πολύ περιπετειώδη, παιδιά. Αυτό ξαναπέστο. Περάσατε καλά. Πω, τέλεια κοκκινοτρέχη. Γιατί το λες αυτό? Έχασα το κεφάλι μου σε μια τρικυμία. Έπεσε σε ένα άλλο καράβι. Και ο καπετάνιος το έφερε στο σπίτι όπου με ένωσαν με το σώμα. Ευτυχώς, τώρα είμαι καλά. Ευτυχώς, τέλος καλό, όλα καλά.